καλύτερα, ωραία, το καταλαβαίνω κι εγώ με τον Άγιο Σπυρίδωνα. Ναι, πού να του έρθεις Παβέτο αυτού που με μάτιασε. Τι ώρα είναι, κύριε, είπες? Λοιπόν, ξεκινάω τη διαθήκη μου και τα λέμε. Μπράβο, εδώ και στο σήμα. Έχετε για ψηλά βουνά και εσείς κοντές ραγούλες. Έχετε για κορφιάτες μου, γλυκές κορφιατοπούλες. Εγώ είμαι από τους τυχερούς αυτό το καρναβάλι, γιατί πεθαίνω ήσυχος με γλέντια και μαστεία. Μα εσείς θα κλαίτε απ' αύριο το μαύρο σας το χάλι. Θα πάθετε σπαβέντο ή από ασιτεία. Στο Τσίπρα το καμάρι τη λατρεία μου και όσους κυβερνούσαν τόσα χρόνια, αφήνω με εκτίμηση τα τρία μου, τα τρία τα χοντρά μου τα μνημόνια. Ο Γιωργάκης να τάχει να δροσίζεται, αυτός και η μαμά του η ερωτιάρα. Ο Αντώνης σαν φουσκώνει και ζορίζεται και αισθάνεται στα άντερα κομμάρα. Αφήνω στον Αλέξη το καλύτερο, γιατί μας γέμισε με ψεύτικες ελπίδες. Το τρίτο, το χοντρό και το μακρύτερο, για να του φύγουν οι κολοκαψίδες. Στον πάνω τον καμένο τον δαιμόνιο, που είναι ο πιστός θαλαμιπόλος του, για υπόθετο τα αφήνω το μνημόνιο, για να μην πάρει άλλο αέρα ο στόλος του. Αφήνω στον Κυριάκο με συμπάθεια, για να αποκτήσει γνώση και εμπειρία, του Αντώνη Σαμαρά τα τρία ζάπια και του Κωστάκη του Καραμαλή τα αρχεία. Και όταν 45 τόμους φτάσουνε τα αρχεία του Αντώνη και του Κώστα, με ζάχαρη στο κόμμα θα τα βράσουνε, να τα έχουνε, να τα τρώνε για κομπόστα. Γιατί αυτοί ζήσανε καλά τα μεγαλεία τους και έγραψαν το λαό στα αρχεία τους. Ευχαριστώ στη Φόφη μας που έχει κάλλια μέτρητα και ήρθε για να σώσει την Ελλάδα. Αφήνω του Βαγγέλη τα μελέτητα να κάνει στο Λοβέρδο παστιτσάδα, γιατί όπως τη βλέπω την κατάσταση, αν εισχωρήσουνε 2-3 βαμπύρ ακόμα, δεν θα το λένε πλέον συμπαράταξη, αλλά του κόμει Δράκουλα το κόμμα. Στο Βρούτσι και το Φίλι που είναι ευτραφής και σε όλη την αριστερή του Περισσού παρέα, αφήνω εισιτήριο άνευ επιστροφής να πάνε να βρουν το Κιμ Τσονγκ-Ουν στη Βόρεια Κορέα, γιατί όπως πέσαν στο φαΐ αυτοί και τα λαμόγια τους και έμαθαν από βούτυρο και από μαρμελάδα, διορίσανε τσιγκόμενες, τσινίφες και τα σόγια τους, και αν μείνουν άλλο πιο πολύ θα φάνε την Ελλάδα. Μα από το στιφάδο το βαρύ και τα πολλά κρεμμύδια φούσκωσε το στομάχι τους και πριστήκανε τα φρύδια. Και όταν έχουν δυσκύλια μέσα στο σφίξιμό τους, θυμούνται το φτωχό λαό και τον κομμουνισμό τους. Αφήνω στη σκληρόπετσι τη Μέρκελ την Αγγέλα αυτό που έχει ο Τσογιάς κάτω από τη φουστανέλα, να το αλήφει ζάχαρη, αμύγδαλα και μέλι και να το τρώει τραγανό σαν χιώτικο παστέλι. Θα κάνουμε εξαγωγές σε όλη τη Γερμανία και όταν το συνηθίσουνε και ψιλογλυκαθούνε, οι Γερμανίδες θα έρχονται με λύσα και μανία με του Τσογιά τη Λεβεντιά να πάνε να αγαπηθούνε. Και ίσως πιστεί ο Σόιμπλε και ο κάθε Ευρωπαίος, ας τους πληρώσουμε κι εμείς με του Τσογιά το χρέος. Όσο κι αν σας φαίνεται κορφιάτες μου κροτέσκο, ακόμα και η Κέρκυρα είναι μνημείο της UNESCO, γιατί έχει εγκατάλειψη και βρώμα αυτή η πόλη που αποτελεί παράδειγμα για την Ευρώπη όλη. Γι' αυτό και εγώ στο Δήμαρχο που μας περνάει για γίδια αφήνω στη διαθήκη μου κάδους από σκουπίδια να βάλει μέσα τους αντιδήμαρχους
και όλους τους συμβούλους Μπαλί, Ασπιώτη, Παντελιό, Ρεδεστινό και Ράπτη να τους πετάξεις ταχυτά μαζί με τσουκουτσούλους να πούν ότι στην Κέρκυρα και αυτοί προσφέραν κάτι, γιατί αν είναι να έχουμε μία από τα ίδια να φύγουν τσικαρέκλες τους να πάνε στα τσακίδια. Τσουβουλευτές της Κέρκυρας που άφαντοι έχουν γίνει, αφήνω στον καθέναν 2 κούτες βαζελίνη, γιατί τα μέτρα που έρχονται έτσι και τα ψηφίσουν, όλοι οι μη κορφιάτες των ληστών θα βγουν να τους ξεσκίσουν και ίσως καταλάβουνε ποια είναι η αξία μας όταν τους γράψουμε κι εμείς κανονικά στα αρχεία μας. Όμως η επιθυμία μου που 20 χρόνια είχα, το λέω και μου ασκώνεται, ωραία παιδιά, η τρίχα, είναι σε μια κυβέρνηση να δω υπουργό τον Κίκα που άφηκε ο Δένδιας στην Κέρκυρα για πρίκα και σε σημείο εμφανές στα μπάνια του Αλέκου να στήσουμε το άγαλμα Τσιάντζελας Γκερέκου. Το σπίτι και τα στούντιος που έχω στο Μπαρμπάτι τα αφήνω στην αγάπη μου, στο Μίτσο το Χασάπι που είναι ψηλός, μελαχρινός και έχει στριφτό μουστάκι και μια θωριά λεβέντικη σαν του Καραϊσκάκη. Το χτήμα οι τσουψοραρούς και 2 καρσογέρες, συμμετοχές τσικερκυραϊκές, γραμμές και κρουαζιέρες, τσι αφήνω στη λατρεία μου, στο Μίτσο το Χασάπι που έχει μάτια γαλανά και μπράτσα σαν τορτσόνι και μες στα χέρια του τα 2 και το ατσάλι λιώνει. Τσιλίρες και τα μετρητά πόχω εις το ντουλάπι τα αφήνω. Πού τα αφήνω ρε παιδιά, πού τα αφήνω? Όχι ωραία, όχι, τα αφήνω όλα στον πολιτισμό που διώξαν μετανάστη και όλα τα πολιτιστικά του τόπου σωματεία πεθαίνουν αβοήθητα και ζουν με επαιτία. Και τώρα πάμε στα ενδοοικογενειακά. Στην όμορφη γυναίκα μου που με τιμούσε πάντα και μου φτάκε τα κέρατα μέχρι τσάι 40, αφήνω 2 λίβρες κερί και 1 κιλό λιβάνι. Μην το πάρεις τιμούμενη τσα εδώ. Κάθε χρονιά της Τυρινής μνημόσυνο να κάνει, γιατί το ξέρει η γειτονιά και το μαούκι όλο πως έβαζε στο σπίτι μας όλο τον έκτο στόλο. Στην πεθερά μου τη γλυκιά που έχει 2 πύχες γλώσσα και τσουμορόζους έπαιρνε κρουφά στην κόντρα φώσα, αφήνω στη διαθήκη μου μια κάσα από μαόνι, 4 να την παίρνουνε και 1 να την χώνει, γιατί το ξέρει το χωριό και όλοι οι συντοπίτες πως κάνει τσικαλύτερες στην Κέρκυρα τσιπίπίτες. Θέλω λοιπόν κορφιάτες μου, λίγο πριχού με κάψετε, να πιείτε, να χορέψετε και όλοι να διασκεδάσετε και του χρόνου να είσαστε καλά, να έχετε υγεία, να χαμογελάτε και δεν πάνε μπαρτάρει το σύμπαν να πει ο Διάνε μέσα της για Τρόικα. Γεια σας και του χρόνου και καλή Σαρακοστή.